Και γεια σας gamers. Alex εδώ. Τέλος πάντων το όνομα ό,τι να είναι. Και παίζουμε σε ένα σερβερ με αυτόν εδώ. Hey! Με το Δημήτρη τέλος πάντων. Και θα παίξουμε Hunger Games και τέτοια. Ποιο παιχνίδι θες να παίξουμε πρώτο? Πού, γιατί είμαι σε... Καλά, με τρολάρει το παιχνίδι. Πού πήγες? Κάνω το σταυρό μου, δεν έχω ιδέα. Απλά... Πάμε Escape from the Beast πρώτα. Γιατί φοβάμαι. Πάμε! Αυτό το ξέρω. Περίμενε, wait. Λοιπόν, όταν μπεις, πάτα το χαρτάκι που σου έχει δώσει, πάτα το. Και πάτα το mob. Περίμενε, sorry. Εντάξει, τι να κάνω? Το mob περίμενε, ποιο θες? Ωραία. Κολλάει, δεν σ' ακούω. Το πάτησες. Το πάτησες. Ναι. Είσαι σε ένα άσπρο δωμάτιο με καφέ. Άμα σου πω τι skin έχουνε ρε. Ρε είναι ένας που είναι από το Ναρούτο. Δεν κάνω βλάκα, αλήθεια λέω. Καρχαρίας που δεν σ' αρέσει. Πού ρε, δεν τον βλέπω. Είναι στο δικό μου δωμάτιο, περίμενε, ξεχάστηκα. Είναι αυτός και με τρόλαρε. Δεν είσαι σε ένα δωμάτιο καφέ. Στο level 1 ή level 2 ή level 3 mov. Εμένα είχε ένα μου. Εμένα έχει πολλά, τώρα την κάτσαμε. Κάτσε. Είμαι σε πέτρινο, δεν είμαι σε σένα. Ωραία φίλε, θα γελάνε τώρα οι άλλοι. Αχάσω. Δεν με νοιάζει. Τώρα δεν ξέρω πώς να βγω. Περίμενε, παίξε εσύ το παιχνίδι σου. Με κυνηγάνε. Ακριβώς βοήθεια. αυτό. Σε κυνηγάει ένας και πρέπει να το ξεφύγεις. Το ξέρω. What the fuck, αφού λένε escape from the beach ρε. Beast, ούπαλα. Τι είπα ρε το άτομο? Escape from the beach. Run from the beach. Αυτό ισχύει μόνο για τη ζωή. Δεν ξέρω τι με κυνηγάει, απλά τρέχω μακριά του. Έχω μπει σε ένα... Εγώ είμαι σε μια σπηλιά και έχει πολύ φάση. Πέθανα ήδη, όχι, την κλείτωσα. Αχ, νερό. Diamond. Λοιπόν, Μίτσο. Βγήκα από το τέτοιο, κάνω login. Θέλω να γελάσεις. Μου κόπηκε για λίγο κάτι. Είσαι μέσα τώρα ή όχι? Στο παιχνίδι όχι. Μπαίνω ένα λεπτό. Εγώ παίζω... Γέλα, μπορείς να γελάσεις. Παίζω καμιά πίστα μέχρι να έρθεις. Περίμενε λίγο. Refresh. Άμα δεν είχε αέρα θα έμπαινα. Περίμενε λίγο, δεν έχω καλό ίντερνετ. Έχω ίντερνετ. Έχεις κανάλι και κάνει subscribe, πας καλά. Τι? Να σου πω το θυμάμαι τον κωδικό. Αλήθεια. Πού το θυμάμαι? Μαλάκα καρδιακό. Καρδιακή προσβολή. Παναγία μου, Χριστός Πηλιώτισσα. Λόμπι 4. Είμαι. Arcade. Arcade 1. Στην πίστα. Arcade 4 είμαστε βασικά. Arcade 4. Το 1 είμαστε. Αλήθεια, στο λόμπι 1 ήμασταν. Όχι στο λόμπι, στο arcade 1. Μη με τρολάρεις, αυτό σου λέω. Άλλο το λόμπι ρε, το λόμπι είναι το spawn. Το ξέρω, αλλά με μπέρδεψες, νόμιζα ότι μπερδεύτηκες εσύ. Τώρα μη μιλάς. Monday Garrix, ρε έχεις κανάλι και κάνεις subscribe, είσαι για... Τι κάνω subscribe? Έχεις κάνει subscribe στον τέτοιο. Στον εαυτό μου, ναι. Όχι στον εαυτό σου. Ξέρεις που έχεις κάνει subscribe? Στο Skrillex. Ναι ρε, αφού ακούω Skrillex. Όχι πάλι έπεσα. Αχάς, μάχρηστος. Όχι πάλι το Skype έκλεισε.
θα γίνει τώρα? Ωχ, Θεέ μου. Το έχω. Λαμπερινίτο. Τι είναι το? Όχι λαβύρινθος. Λοιπόν, θα κάνω τον αριστερό κανόνα, μόνο αριστερά. Εντάξει, αν έχει μόνο δεξιά. Αριστερά. Δεν έχει άλλο αριστερά. Βλέπω. Sorry, παιδιά, κάτι έγινε άλλο. Έχεις χάλια ίντερνετ, το ξέρεις. Ξέρω. Ρε, τι, είμαι εδώ κάτω και πρέπει να πάω εκεί. OMG, I want a what, man. Κόλλησε το Beast σε κάτι ιστούς και δεν μπορεί να φύγει. Ακόμα στο arcade, πάμε. Παιδιά, μια μέρα θα το βάλω να παίξουμε Street Fighter. Δεν πρόκειται. Ξέρεις πώς θα βγεις φέρει ένα τέτοιο. Ένα παιχνίδι Street Fighter. Που μιλάς, που μου κάνεις δεν πρόκειται. Αφού δεν πρόκειται. Θα παίξουμε τότε στο Secret 3. Πολύ παλιό, αλλά τα έχεις παλιό. Πιστεύεις ότι θα αντέξει ο υπολογιστής μου έστω και το πρώτο Assassin? Το δικό μου, ρε. Στο δικό σου PC ίσως. Πολύ θα αντέξει. Πω, με μπερδεύεις. Ας σε μπερδεύω, δεν πειράζει, καλά να είμαστε. Εγώ σε περιμένω στο... Χάθηκα, Έλα. φεύγω. Πώς φεύγουμε? Εγώ στα Hunger Games θα σε περιμένω στα Hunger Games. Έφυγα. Περιμένω. Έφυγα. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω. Πού είσαι? Εγώ. Ναι. Εκεί στο... κάτω σου, να με, Κούκλα μου εδώ, κουκλίτσα μου, να με κούκλα. Πού είσαι? Πού είσαι? Βγήκα ρε, θα πάμε σε άλλο παιχνίδι τώρα. Έλα ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Ναι, εγώ πέσω σου, κοίτα πέσω σου. Σου εδώ πέρα που σε βαράει με ένα τόσο, να. Πίσω σου, sorry. Πάμε survival games. Παναγιά μου. Θέλω να στο κεραυνό. Ναι, πάμε survival games. Παναγιά μου, χτύπησε αυτό το σπίτι μου. Κούς. Πάμε. Αυτή την ταμπέλα βάρα. Αυτή. Και από τις τρεις. Την πρώτη στα δεξιά. Όχι, πήγα στα αριστερά. Εντάξει. Viziator. Το κοινό Margaret. Vizier. Θα σου λέω Vizier από εδώ και πέρα. Πού είσαι ρε, μπήκες? Πίσω σου. Να δω. Πάτα το χαρτάκι και ψήφισε την πρώτη πίστα. Ποια από όλες? Την πρώτη. Που λέει Rebellion. Πού είσαι? Στο spawn του survival game. Τι, σε 258 δευτερόλεπτα ξεκινάει. Καλά, μέχρι να ξεκινήσει εγώ πατάω stop. Συγγνώμη, έξω από το σπίτι μου ρίχνει και λαμπούς ρε φίλε. Ποιος είναι ρε φίλε? Και εμένα εδώ. Το Anifamous με ακολουθάει. Λοιπόν, κλείνω το βίντεο μέχρι να φτάσει η ώρα να παίξουμε. Εντάξει. Περίμενε, δεν σε βρίσκω, περίμενε, πες μου που είσαι πρώτα. Κλείνω το βίντεο και μετά. Θα συνεχίσουμε μετά, οκ. Όλα κάνω έξω στο σπίτι μου, τρέχω, πάει. Σε τρολάρω. Λέξη. DMB, πώς σε λένε, σκασίλα μου. Ξεκινήσαμε ρε. Γιατί, δεν έχω όπλα, γιατί δεν με αφήνει να κουνιέμαι. Ναι, πρέπει να περιμένεις να τελειώσουν τα 10 δευτερόλεπτα για να πας να πάρεις τα chest. Μου τα πήραν όλα, δεν έχω τίποτα, μόνο ένα ξέφος έχω. Yo, motherfuckers. Πλάκα κάνεις. Εγώ μόνο ένα ender pearl έχω. Σκοτώνω κάποιον. Τίποτα. Δεν πρόλαβα να πάρω τίποτα, αλήθεια λέω, στορκίζομαι. Ρε, εγώ μόνο ένα ender pearl. Είναι πρώτη φορά που παίζω. Τρελό. Σκοτώσω. Κεραυνός και στο παιχνίδι δηλαδή. Η κεραυνή σημαίνει ότι κάποιος πέθανε και... Να πάμε στην κηδεία του. Πάμε να του στείλουμε στεφάνι. Χαχα, πέθανε και πήρα τα πράγματά του. Γιουπι! Come on baby. Why you find me? Me too.
Πέθανε. Ρε, ποιος... Κι αυτός θα... Με σκότωσε κι αυτός. Ρε γαμώτη. Μη σου κάνει μια κουβέντα. Που με σε βίντεο. Ο Krusty Krab. Είμαστε στο Springfield. Δεν το πήρε χαμπάρι. Έφυγα. Πατά εκείνη τη Magma Ball. Εκείνο το πράγμα το περίεργο. Με το χρώμα. Το ξέρω, δεν με νοιάζει ένα λεπτό. Γιατί βαριό. Πάμε λόμπι 1. Όχι λόμπι, Spooksville. arcade 1 έλα. Άκουσες τίποτα κάποιος άλλος να μιλάει έξω από μένα? Όχι. Ευτυχώς. Thanks God. Πού είσαι εσύ? Ο κεραυνός Μην ακούει. ξαναπείς thanks God. Ο κεραυνός έπεσε δίπλα από το σπίτι μου. Thanks God! Δεν πέθανες. Ρε και εμένα θα πάρω φωτιά και έχω δάσος δίπλα από το σπίτι μου. Πόρε πάει απολογιστές. Τι τον πήρα μαλάκας. Λοιπόν, θα έρθεις στο Survival Games. Hunger Games εννοείς? Survival Games. Το Hunger Games Από είναι το- λίγο διαφορετικό. Το ξέρω, νόμιζα ότι μπερδεύτηκες. Τώρα εγώ περιμένω. Όχι, πήγα στο παιχνίδι τώρα. Καλά, τέλος Έλεξα. πάντων. Εγώ πάω στο Survival Games το τελευταίο. Εντάξει, Survival Games εντάξει. 5. Εγώ Κάνε beatbox, σε προκαλώ, κάνε beatbox. ξανασταματάω μέχρι να ξεκινήσει. Κάνε beatbox, το κοινό για το κοινό, κάνε beatbox. Όχι. Και τώρα ξεκινάμε. Ο άλλος λείπει γιατί τρώει. Μαμά μου. Φύγε από τη συνομιλία από τη μέση, θέλω να δω σε πόσο ξεκινάει. Εντάξει. Ελπίζω να πάρω τίποτα αυτή τη φορά, όχι σαν πριν ένα Enderpearl. Δεν σ' ακούω, βυζί. Σκάσε να με κοροϊδεύεις για το όνομα το skin. Πώς πάει ο κωδικός? Τρέχω να πάρω πράγματα. Boom, clap, never go hard. Δεν πάει καλά. Α, είμαι the logged in, δεν το ξέρα, μόνο του. Αυτό πίτα, ηχογραφείς. Εγώ ναι, είμαι ήδη σε ένα παιχνίδι. Ενώ είναι ανοιχτό το fraps. Ναι. Εσύ κλέβεις, άσε με εμείς δύο, άσε με. Λοιπόν, πάλι έχασα. Είμαι πολύ καλός σε αυτό το παιχνίδι, το ξέρω παιδιά. Skype. Μπιπ, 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 πηδιέσαι. Πάω πάλι survival games. Στο 4. Μέχρι να ξεκινήσει ξανά σταματάμε. Και ξαναξεκινάμε σε μια ωραία πιστούλα. Κοιτάξτε, δεν θα καταφέρω, θα πέσω μέσα. Γεια σας. Θα χάσω πάλι, κοιτάξτε, είμαι πολύ καλός στο παιχνίδι, δεν σας το έχω πει. Κανατσίες, τι έχει γιοτήρ. Στάκι. Όχι. Game end. Why end? In 20 minutes. Έφαγα fall damage. Μπράβο μου, είμαι που με άρχισα να τρώω και fall damage. There's no one here. I'm going straight. Αχ, δεν έχω τι να πω πάλι. Το έπεισα να με βαράει κανείς.
Τέλος πάντων. Πολύ σίγουρος. Και δεν μιλάνε σε μένα. Μπράβο μου. Θα πάω στο τέλος και δεν τα έχω τίποτα. Μπράβο μου. Ωραία. Ευχαριστώ. Distance. Έχετε καταλάβει? Όχι. Ακούς? Δεν έχει ανοίξει ακόμα. Συμφτάνουμε τώρα. Πάλι δεν δουλεύει. Τρελή. Αυτός. Είμαι πολύ καλός. Ωραία. Συνεχίζουμε την περιπέτειά μας στον HC. Δεν είπαμε αυτός ο σερβερ είναι, λέγεται HC, ένας πολύ καλός σερβερ. Ίσως να βάλω το IP πίσω τη description, δεν ξέρω, μπορεί να βαριέμαι, αλλά δεν πειράζει. Καλά να είμαστε. Αλήθεια, εσύ το έκανες αυτό? Εσύ το έκανες? Για να σε βρω.